Θα ήθελα να καλημερίσω και να καλωσορίσω σήμερα στην εκπομπή μας τον κύριο Αλέξανδρο Κουκαρούδη, που είναι ο ιδιοκτήτης του Φροντιστηρίου Μέσης Εκπαίδευσης Κουκαρούδης. Θα ήθελα να σας καλημερίσω και... Καλημέρα σας. Να ζητήσω από εσάς να μάθουμε ενδιαφέροντα πράγματα, γιατί νομίζω ότι ξεκινάμε μία περίοδο πολύ πολύ σημαντική για τους μαθητές του Λυκείου και όχι μόνο. Ας πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά, κύριε Κουκαρούδη. Πρώτα απ' όλα, με δεδομένο ότι φέτος τα αποτελέσματα των πανελλαδικών εξετάσεων εξέπληξαν πολλούς, και μάλιστα θα σας έλεγα όχι ευχάριστα, αρκετούς από αυτούς εξαιτίας της ελάχιστης βάσης αγωγής, θα ήθελα το πρώτο σχόλιο σας. Μάλιστα. Δυστυχώς φέτος κάποια παιδιά έμειναν εκτός από την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Βέβαια ήταν αποτέλεσμα συνθήκων, αποτέλεσμα και της πανδημίας, αποτέλεσμα και της ελάχιστης βάσης αγωγής και εν γέννη των προβλημάτων που υπήρχαν μέσα στην κοινωνία. Ωστόσο όμως τα πράγματα μπορούμε να πούμε ότι κύλησαν σχετικά ομαλά. Δηλαδή, αυτό που θέλω να πω είναι ότι τα παιδιά προσπάθησαν πολύ. Έδωσαν τον καλύτερό τους εαυτό και οι εκπαιδευτικοί και στην εξαποστάσεως και από τη μέση εκπαίδευση, αλλά και από τα φροντιστήρια. Mm-hmm. Με αποτέλεσμα, όντως, τα παιδιά που προσπάθησαν να τα καταφέρουν και τα παιδιά που προσπάθησαν και δεν τα κατάφεραν, δεν πρέπει να χάουν το κουράγιο τους. Έχουν πολλές ευκαιρίες και πολλές δυνατότητες και να ξαναδώσουν τον χρόνο, αλλά και να προσπαθήσουν και ένα καλύτερο μέλλον. Ναι, αυτό είναι βέβαια σίγουρο, ούτως ή άλλως με μία προσπάθεια δεν τελειώνει και η ζωή, έτσι. Φυσικά. Μιλώντας για προσπάθεια πάντως, κύριε Κουκαρούδη, θα ήθελα το σχόλιο σας και για αυτήν τη νέα τακτική, αν θέλετε, ή τη νέα προσπάθεια του Υπουργείου Παιδείας με την προσθήκη της Τράπεζας Θεμάτων, και μιλάω για τους νέους υποψήφιους, αυτούς που φέτος θα μπουν στη διαδικασία να δώσουν εξετάσεις. Θέλετε να το σχολιάσετε και αυτό, σας παρακαλώ. Ναι, φυσικά. Η Τράπεζα Θεμάτων είναι μια διαχρονική κατάσταση, δεν είναι το τωρινό μόνο γεγονός που έχει εισάγει η κυβέρνηση. Και η προηγούμενη κυβέρνηση το είχε στο νου της. Σίγουρα η Τράπεζα Θεμάτων είναι λίγο πιο πιεστή για τους μαθητές, ωστόσο τους δίνει ευκαιρίες στο να έχουν ένα καλύτερο βαθμό στο τέλος. Δηλαδή, μπορούν τα παιδιά μέσα και από την Α, και από τη Β και από την Γαμαλικίου, αξιοποιώντας την Τράπεζα Θεμάτων και έχοντας πολλές ευκαιρίες επομένως στις εξετάσεις στο τέλος, να έχουν ένα καλύτερο βαθμό. Γιατί εδώ που τα λέμε, το σύστημα, ναι, μεν όπως είναι τώρα, είναι αξιοκρατικό με τις Πανελληνίες, έτσι. Είναι το πιο αξιοκρατικό σύστημα που υπάρχει. Ωστόσο, όμως, τα παιδιά καλούνται μέσα σε 12 ώρες να αποδείξουν ότι είναι ικανοί να περάσουν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Και φυσικά δεν παίζει μόνο ρόλο το διάβασμα ή η προσπάθεια που κάνουν, αλλά δυστυχώς υπάρχει ο παράγοντας τύχη και ο παράγοντας συγκυρία. Και πολλά παιδιά που έχουν προετοιμαστεί δεν αποδίδουν στον βαθμό που θα μπορούσαν να αποδώσουν. Επομένως, η Τράπεζα Θεμάτων διασφαλίζει και κατά κάποιο τρόπο την προσπάθεια που κάνουν τα παιδιά για να εισαχθούν στο πανεπιστήμιο. Μάλιστα. Θα επανέλθω σε αυτό το κομμάτι, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι είστε θετικά διακείμενος απέναντι στην Τράπεζα Θεμάτων από αυτά που μου είπατε. Όμως θέλω να περάσω λίγο σε εσάς προσωπικά και όντας ιδιοκτήτης ενός από τα πιο γνωστά φροντιστήρια μέσα εκπαίδευσης της πόλης μας. Ποιες θα λέγατε ότι είναι οι βασικές κατευθύνσεις για τους μαθητές της Δευτέρας ή της Τρίτης Λυκείου σχετικά με την επιλογή τους, γιατί νομίζω ότι τώρα είναι και πολύ σημαντική περίοδος για τα παιδιά που πρόκειται να δώσουν εξετάσεις. Ποιες κατευθύνσεις λοιπόν θα δίνατε σε αυτούς τους μαθητές? Μάλιστα. Κοιτάξτε, οι κατευθύνσεις κυρίως για τα παιδιά δημιουργούνται μέσα από το ίδιο το περιβάλλον το εργασιακό. Επομένως, αυτό είναι και ο πρώτος γνώμονας που αξιοποιούν για να επιλέξουν μια κατεύθυνση, που πολλές φορές αυτό δεν είναι σωστό, διότι το πρώτο που πρέπει τα παιδιά να αντιλαμβάνουν, και οι γονείς φυσικά, έτσι, λοιπόν, παράλληλα, είναι οι δυνατότητες που έχει ο καθημαθητής, η έφεση που έχει ο καθημαθητής και τα θέλω που έχει ο καθημαθητής, δηλαδή είναι τριπλέτα. Ωστόσο όμως, έτσι όπως βλέπουμε την αγορά, τόσο και οι κατευθύνσεις των οικονομικών και σκληροφορικής είναι πάρα πολύ καλές, αλλά και οι παραδοσιακές, όπως είναι η ιατρική, η νομική, οι ψυχολογίες και ο στρατός, η αστυνομία, είναι σχολές που τα παιδιά τις καλούν
θέλουν να εξασφαλίσουν το μέλλον τους, θέλουν να έχουν τα χέρια για μια καλύτερη ζωή και φυσικά και πάντα στο μυαλό τους έχουν και τον παράγοντα δημόσιο, δηλαδή να μπορέσουν με έναν τίτλο σπουδών να μπορέσουν να καταλάβουν μια θέση στο δημόσιο και επομένως κατευθύνονται κάπως έτσι. Βέβαια, αυτό που θα πρέπει να σκεφτούν τα παιδιά είναι κατά πόσο θα τους εκφράζει αυτό που θα κάνουν, κατά πόσο θα είναι χαρούμενα, ευτυχισμένα και κατά πόσο θα έχουν μια ισορροπημένη ζωή. Γιατί καλώς ή κακώς είναι σε μια μικρή ηλικία και πολλά πράγματα δεν τα έχουν σκεφτεί μακροπροθέσμα, αλλά σκέφτονται μέσω προθέσμα. Με αποτέλεσμα, πολλές φορές, όταν φτάσουν σε μια αθελικία 27-28, να αντιλαμβάνονται ότι αυτό που έχουν επιλέξει ίσως δεν τους ταιριάζει στη ζωή τους. Και για να μην φτάσουν λοιπόν σε αυτό το αποτέλεσμα, πρέπει να υπάρχει ο κατάλληλος επαγγελματικός προσανατολισμός, να υπάρχει η κατάλληλη κατεύθυνση τόσο από τα σχολεία όσο και από τους εκπαιδευτικούς με τους οποίους ασχολούνται τα παιδιά, ώστε να υπάρχει και η κατάλληλη επιλογή. Τώρα, κύριε Κοκαρούδη, διανύουμε και την περίοδο εγγραφών των μαθητών, νομίζω, στα φροντιστήρια. Και αν ως τον πλέον αρμόδιο σας ρωτούσα ποια είναι κατά τη γνώμη σας σημαντικότερη πτυχή που θα πρέπει να ερευνήσουν οι γονείς και οι ίδιοι οι μαθητές προκειμένου να επιλέξουν φροντιστήριο, τι θα μας λέγατε? Μάλιστα. Είναι ένα κράμα. Mm-hmm. Είναι ένα κράμα από το γεγονός ότι θα πρέπει να επιλέξουν ένα φροντιστήριο το οποίο έχει επιτυχίες, ένα φροντιστήριο το οποίο έχει ένα ανθρώπινο περιβάλλον, ένα φροντιστήριο που έχει καταρτισμένους και πιστοποιημένους καθηγητές, ένα φροντιστήριο που τηρεί και τα μέτρα, έτσι, τα υγειονομικά, μια και διανύουμε και μια τέτοια περίοδο, ένα φροντιστήριο που να του προσφέρει ασφάλεια, εμπιστοσύνη και φυσικά θα το καθοδηγήσει μέχρι τελευταία μέρα που θα δώσει τις εξετάσεις στο παιδί. Και φυσικά θα το υποστηρίξει ολόπλευρα αυτή η ένωση. Mm-hmm. Θα ήθελα να δώσουμε πάντως κάποια στοιχεία για τους ακροατές μας, για τους γονείς και για τους μαθητές που μας ακούν αυτή την ώρα, σχετικά με το δικό σας φροντιστήριο, το φροντιστήριο Αλέξανδρος Κουκαρούδης, το οποίο βρίσκεται στην Τούμπα. Θέλετε να μας πείτε κάποια πράγματα για να γνωρίσει ακόμα περισσότερο και ο κόσμος το δικό σας χώρο και το τι προσφέρετε, αλλά και το τι μπορεί να βρούνε τα παιδιά μέσα από τη συνεργασία μαζί σας? Μάλιστα. Το δικό μας φροντιστήριο παρέχει πρώτα απ' όλα ένα ανθρώπινο περιβάλλον, έτσι. Τα παιδιά εδώ πέρα το νιώθουν σαν δεύτερο σπίτι τους. Οι ίδιες μας οι επιτυχίες και τα ίδια τα παιδιά που ουσιαστικά είναι οι κράχτες μας, έτσι, έχουν αποδείξει στο παρελθόν το ότι αξίζει να κάποιος να μας εμπιστευτεί. Διαθέτουμε κλειστά τμήματα. Από την πρώτη μέχρι την τελευταία μέρα υποστηρίζουμε τους μαθητές μας. Διεξάγουμε επαγγελματικό προσανατολισμό. Έχουμε πιστοποιημένους καθηγητές, πηρές υλικό και γενικότερα ό,τι και αν χρειαστεί ένας μαθητής το παρέχουμε στον μέγιστο βαθμό. Μάλιστα. Και φυσικά τον κάθε μαθητή τον βλέπουμε και εξειδικευμένα. Δηλαδή δεν έχουν όλοι τα ίδια χαρακτηριστικά. Επομένως, προσπαθούμε και εξατομικευμένα να βοηθήσουμε τους μαθητές μας. Mm-hmm. Οδηγούμαστε προς το τέλος της κουβέντας μας και επειδή μιλήσατε για επιτυχίες, υπάρχουν έτσι κάποιες σημαντικές επιτυχίες στο φροντιστήριο Κουκαρούδης που θα ήταν καλό να τις μάθουμε? Κάθε χρονιά έχουμε πάρα πολλές επιτυχίες. Κάθε χρονιά έχουμε και ιατρικές και νομικές και στρατιωτικές σχολές και ψυχολογίες και οικονομίες και πληροφορική στα πανεπιστήμια της Θεσσαλονίκης αλλά και την περιφέρεια και μάλιστα σε σχολές που έχουν μέλλον, έτσι, και αυτό mm-hmm. το μαζικότερο απ' όλα. Και οι επιτυχίες μας ξεπερνάνε το 90% σε πρώτη επιλογή. Το 90% είπατε, αυτό είναι εξαιρετικό ποσοστό. Ναι. Και αυτό συντελείται διότι πραγματικά αναλαμβάνοντας ένα παιδί από την αρχή, δηλαδή ένα παιδί το οποίο εμπιστεύεται το δικό μας φροντιστήριο από την πρώτη ηλικία, γιατί πρέπει να υπάρχει πάντα μια σειρά, έχουμε τη δυνατότητα να το διαμορφώσουμε και να τον βοηθήσουμε σε τέτοιο βαθμό, ούτως ώστε να πετύχει το στόχο. Καταλάβατε, αυτό είναι το μυστικό, να υπάρχει σειρά, να υπάρχει πρόγραμμα, να δίνουμε τη σωστή κατεύθυνση και αυτός είναι και ο ρόλος μας, έτσι. Δηλαδή, είναι να εμπνέουμε τα παιδιά, είναι να τους βοηθούμε προς τη σωστή κατεύθυνση. Ξέρετε,
Τα παιδιά είναι ελεύθερες ψυχές και επομένως πρέπει να τους δίνουμε τα κατάλληλα εφαλτήρια να φτάνουν στον στόχο τους μέσα από μια οργανωμένη διαδικασία. Και αυτό φτιάχνουμε και εμείς εδώ πέρα. Θα συμφωνήσω μαζί σας και στο διατάφτα τώρα. Πού μπορούν να σας βρουν οι μαθητές και οι γονείς, κύριε Κοκαρούδη? Μάλιστα. Βρισκόμαστε ο Στρόβου 4 στην Τούμπα, ουσιαστικά στην κάτω Τούμπα. Μπορούν να μας καλέσουν στο 2-3-15-5-20-700 ή αλλιώς στο kukarudis@windowslive.com που είναι το email μας ή στο kukarudis.gr που είναι το site μας. Πολύ και ωραία. Φυσικά στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Πολύ ωραία. Έχουμε λοιπόν όλους τους τρόπους για να επικοινωνήσουν μαζί σας οι γονείς και οι μαθητές που ενδιαφέρονται. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ για τη σημερινή μας κουβέντα. Καλά. Και εύχομαι καλά, να συνεχίσετε τέτοιες επιτυχίες. Εύχομαι και εγώ καλή συνέχεια και να είστε καλά. Και να μας πάνε όλα καλά αυτό. Αμήν. Καλημέρα, κύριε Κουκαρδί. Να είστε καλά. Γεια σας.